κάνουν ευάλωτο αλλά και δυνατό. Με τον καιρό, η ευαισθησία χάθηκε και ο συνάνθρωπος κατέρρευσε. Ήρθε η ώρα να σκύψεις και να βοηθήσεις. Νιώσε, ολοκληρώσου, γίνε κοινωνικό όν. Πληγές γνωστές, φτώχεια, εγκατάλειψη, αρρώστιες και άλλες πολλές ακόμα ανοιχτές. Χωρίς λοιπόν να έχει σημασία πόσες από αυτές είναι ανοιχτές σε εσένα, πρέπει να ταρακουνηθείς και να απαλύνεις τραύματα. Προχώρα, μην κοιτάς γύρω σου πλαστικούς ανθρώπους με χάρτινες σακούλες πολυτελών καταστημάτων. Μη σταματήσεις να αρθρώνεις, γιατί μπορεί ο επόμενος ήχος να ακουστεί σαν φωνές προβάτων και αυτόματα γίνεσαι ένα με το κοπάδι. Πάβεις να είσαι μοναδικός, διαφορετικός. Και το μόνο που θα μάθεις θα είναι ο καφές. Μπράβο σου καφεδομάρτη. Οι συμπλοκές εξουσίας και αντίστασης σε αφήνουν τα γερά αδιάφορο. Επικεντρώνεις το ζαμπόν στο σκύλο δούλο των φρουφρού που εσύ του φόρεσες και δεν έχεις ιδέα πως η εκδίκηση του χοιρινού, του αδικημένου σκύλου, είναι κοντά και εξαπολύεται αμήλικτα. Με σύμμαχο τα δέντρα, τη θάλασσα, τον ουρανό, το περιβάλλον σε διάταξη, εκδικείται. Όλα αυτά έκαναν την απόγνωσή σου θηρίο ζωντανό. Άρχισες να κατηγοριοποιείς τον εαυτό σου. Φοβήθηκες. Η λύση είναι μία. Προχώρα σωστά. Κοίτα μακριά. Προχώρα σωστά. Κοίτα μακριά.